Λοιπόν, καλησπέρα. Μετά από πολύ καιρό και σχεδόν καθόλου τον τελευταίο χρόνο που πέρασε ένας χρόνος της Δημοτικής Αρχής, μετά από πιέσεις, όχι θα έλεγα, αλλά προσκλήσεις από εσάς, τους δημοσιογράφους, να έρθω να δώσω μια συνέντευξη κατά καιρούς. Δεν είναι πολύ έτσι της δημοσιότητος, αλλά τέλος πάντων τα τελευταία γεγονότα με ανάγκασαν και μετά τις νέες πιέσεις από εσάς, πολλών από εσάς, με ανάγκασαν να έρθω να βρεθούμε σήμερα και να πούμε λίγα πραγματάκια. Λίγα πραγματάκια για τις τελευταίες μέρες και ό,τι άλλο θέλετε, για ό,τι θέλετε και για μεγαλύτερο διάστημα και για ένα χρόνο πριν και για 1,5 χρόνο πριν και για όλα όσα ακούγονται θα είστε ελεύθεροι να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Η συζήτηση μας να την οργανώσουμε κάπως έτσι, είμαστε λίγοι βέβαια, εύκολα μπορούμε να συνοηθούμε. Εγώ θέλω να πω ορισμένα πράγματα και αμέσως μετά να περάσουμε σε ερωτήσεις, οποιαδήποτε ερώτηση, τη σειρά να καθορίσουμε λίγο ένας-ένας, ένας μετά ο άλλος μετά να ετοιμάζεται, ξέρω εγώ, δεν νομίζω να έχουμε πρόβλημα. Πρώτα θέλω να σας πω για την σχέση μου με την αρχηγό μέχρι πρότινος, προσέξτε το αυτό, μέχρι πρότινος, που σημαίνει αυτό, το πρότινος είναι 31.08 και ώρα 10 περίπου. Γιατί η κυρία Μπατζαρά στη συζήτηση που είχαμε έθεσε θέμα ότι όποιος δεν ψηφίσει την πρότασή της θέτει αυτόν εκτός ομάδος. Και θυμήθηκα τον Ανδρέα Παπανδρέου που έλεγε έθεσε αυτόν εκτός κινήματος. Δεν ζήτησα άδεια να έρθω να μιλήσω σήμερα από την κυρία Μπατσαρά, γιατί θεωρώ ότι από προχθές δεν είναι αρχηγός μου και έχω νομίζω το δικαίωμα ελεύθερα να πω την άποψή μου, μετά βέβαια και τη συνέντευξη που έδωσε η ίδια και είπε κάποια πράγματα για τα τεκτενόμενα των ημερών των τελευταίων και όσον αφορά τις κατανομές αξιωμάτων και κύρια των αντιδημαρχιών. Με την κυρία Μπατσαρά γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά και κάναμε κοινούς αγώνες, σημαντικούς αγώνες, σπουδαίους αγώνες στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας που ήμουνα εγώ μέχρι το 2013, επί 36 χρόνια. Κάποιος λόγος τότε με ανάγκασε να διαγραφώ από μέλος, αλλά από το 2013 μέχρι σήμερα ή από το 1977 που ήμουν μέλος μέχρι σήμερα είμαι στη Νέα Δημοκρατία, όχι μόνο την ψηφίζω τα τελευταία 7 χρόνια, τα τελευταία 7 χρόνια που δεν είμαι γραμμένος, αλλά και κάνω και ιδιαίτερο αγώνα για τη Νέα Δημοκρατία και το ξέρουν όλοι, δεν κρύβεται άλλωστε, γιατί να το αποκρύψουμε άλλωστε, όπως έλεγε ο Μητσοτάκης. Στο τηλεφώνημα που σας έκανα, στους περισσότερους, πιθανόν σε όλους, σας είπα ότι θα είναι μια πολιτική έτσι, συνέντευξη, γιατί εσείς με τα πολιτικά ασχολείστε. Εγώ όμως σας έλεγα και το άλλο ότι πρέπει να είναι και λίγο χιουμοριστική, γιατί γίνονται πολλά ευτράπελα και πρέπει να τα λέμε, αλλά θα το διασκεδάσουμε λίγο και έχουμε και την ανάγκη να διασκεδάσουμε τώρα με τον κορονοϊό, έχουμε την ανάγκη λίγο να λέμε κανένα αστιάκι για να αλλάζουμε τη διάθεσή μας. Λοιπόν, πάω λοιπόν 38 τις τελευταίες μέρες. Αν θέλετε για παλαιότερα να μου πείτε οτιδήποτε, είμαι στη διάθεσή σας μετά με τις ερωτήσεις. 38 τώρα του 20, δέχομαι μία πρόσκληση από την κυρία Μπατσαρά, με μήνυμα, για τις 30 το βράδυ, στις 8 η ώρα στο Δημαρχείο. Θέματα που μας απασχολούν, έτσι γράφει στο μήνυμα. Διάφορα θέματα που μας απασχολούν. Δεν έχει κάτι συγκεκριμένο. Εγώ τώρα ξέρω ότι πλησιάζει η ημερομηνία της λήξης της θητείας των αντιδημάρχων, και πρέπει, όπως πέρυσι, 1 Σεπτεμβρίου, έτσι και τώρα, να ανακοινωθούν οι αντιδήμαρχοι. Γιατί αν δεν ανακοινώνονταν, 1 Σεπτεμβρίου δεν θα είχαμε αντιδημάρχους ή πιθανόν να όριζε ο Δήμαρχος και δεν θα είχε αντιδημάρχους από τη δικιά μας την πλευρά. Την παίρνω τηλέφωνο το μεσημέρι της 30 του μηνός και λέω, Γεωργία, έχουμε κάτι ιδιαίτερο το βράδυ, θα συζητήσουμε. Όχι, λέει, έτσι γενικά, γιατί πέρασε ένας χρόνος, να μιλήσουμε λίγο. Εντάξει. Στις 8 η ώρα
γίνεται συνάντηση στο Δημαρχείο στην είσοδο, γιατί κάποιος είχε το κλειδί, κλειστός ο Δήμος, κάποιος είχε το κλειδί, θα μας άνοιγε για να μπούμε μέσα. Και είχαμε συγκεντρωθεί εκεί 5-6 άτομα, όταν ήρθε και η Γεωργία. Αφού χαιρετηθήκαμε και όλο το χρόνο να σας πω της διαδικασίας, δεν είχαμε στη συνεργασία κανένα πρόβλημα. Τώρα κάποιες αντιπαραθέσεις, κάποιες διαφωνίες μικρές, μπορεί να υπήρχαν. Αλλά πάντα λυνόταν και δεν είχαμε κανένα πρόβλημα ένα χρόνο. Και ούτε ακούσατε κι εσείς, ούτε γράψατε τίποτα. Δεν είδα δηλαδή κάτι από εσάς να γράψετε για την παράταξή μας ότι υπάρχει πρόβλημα. Έρχεται η κυρία Μπατσαρά, εκεί που χαιρετηθήκαμε, μιλήσαμε, κάνει μια επίθεση, μια ξαφνική επίθεση σε μένα, εντελώς για πράγματα που δεν είχε καμία σχέση με τη συνάντηση, καμία απολύτως, και απορώ δηλαδή, μια επίθεση πολύ έτσι, με έντονο ύφος. Είχε βέβαια την απόφασή της, έτοιμη, ήξερε ότι δεν προτείνει εμένα και ήθελε αντιπαράθεση εκ των προτέρων, όπως αντιλαμβάνομαι. Πρώτον λέει, εκεί τώρα μπροστά, ετοιμαζόμαστε να πούμε μέσα, περιμένουμε το κλειδί. Έβαλε στον Αγγέλου να ρωτήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο για την άνοιμα. Έβαλα εγώ τον Αγγέλου να κάνει ερώτηση για να απαντήσω. Της είπα μια κουβέντα με 8 γράμματα. Τελίτσες βάζω γιατί βαριά η κουβέντα, δεν θέλω να την αναφέρω. Αυτό κάνετε και ρωτάω με απορία. Αυτό κάνετε εσείς. Όταν σας ρωτά δηλαδή ο Παυλίδης, ο Μαρκούλης, οι κύριοι Παυλίδης, κύριος Μαρκούλης, ο κύριος Τσαναξίδης, ο κύριος Μελιόπουλος, όταν σας ρωτά λέω για το ΔΥΠΕΘΕ, τον βάζετε εσείς. Αν γίνεται έτσι, τότε έβαλα και εγώ τον Αγγέλου. Συνεχίζει, πάλι με έντονο ύφος. Δεν ενημέρωσε ούτε εμένα ούτε το Δήμαρχο για την άνοιμα. Τη λέω πάλι την ίδια λέξη με τα 8 γράμματα. Δεν την αναφέρω. Απαντώ, λέω, στις 11 του μηνός που έγινε, μετά τα όσα έγιναν στην άνοιμα που πήγαν και δεν έγινε συνέλευση στις 11, τηλεφώνησα στον πρόεδρο, δεν με απάντησε, 11 του μηνός έγραψα επιστολή στον πρόεδρο της άνοιμα, σου την έφερα, σε βρήκα εκεί, στο Παλουγκί την καφετέρια, σε ενημέρωσα ότι υπάρχει πρόβλημα, μου είπες να πάω και στο Δήμαρχο, θα πήγαινα βέβαια γιατί είχα έτοιμο αντίγραφο για τον Δήμαρχο. Πήγα την ίδια μέρα στον Δήμαρχο, τον ενημέρωσα και της λέω, σου είπε ο Δήμαρχος τέτοιο πράγμα ότι δεν τον ενημέρωσα. Ξαναβρήκα τον Δήμαρχο μετά ένα μήνα, πάλι του είπα τι γίνεται. Ο Δήμαρχος τώρα έχει πολλά θέματα, δεν ασχολήθηκε με την άνοιμα, μου λέει, άσε λίγες μέρες ακόμα. Γιατί εγώ θέλω να ενημερώσω το Δημοτικό Συμβουλίο, γιατί ο Δήμαρχος και η κυρία Μπατσαρά, ή καλύτερα πρώτα η κυρία Μπατσαρά και ο Δήμαρχος, γιατί από την κυρία Μπατσαρά εγώ ζήτησα να εκπροσωπήσω το Δήμο στη συνέλευση της Άνοιμα και η οποία το συζήτησε με τον Δήμαρχο και ο Δήμαρχος με πρότεινε στο Δημοτικό Συμβουλίο. Έπρεπε λοιπόν να τους ενημερώσω, είχα υποχρέωση. Πέρασε ο καιρός, γιατί από τον Νοέμβριο και μετά και ένα μήνα ήρθαν οι γιορτές, πέρασαν οι γιορτές, αρχές Μαρτίου κάνουμε σύσκεψη με τον Δήμαρχο για τον κορονοϊό, τελειώνουμε τη σύσκεψη και του λέω πάλι τι γίνεται με την Άνοιμα. Άλλη ενημέρωση. Και τέλος πάντων, εγώ πάλι δεν το κίνησα το θέμα. Ο Δήμαρχος πήρε τότε που ανέφερα στο Δημοτικό Συμβούλιο, πήρε θέση και είπε ότι πρέπει να πάρω πρωτοβουλία για να κάνουμε κάτι. Δηλαδή η παρέμβασή μου έφερε αποτέλεσμα. Και αυτός ήταν ο σκοπός μου. Στην επιστολή μου έγραφα ότι πρέπει να βρεθούν όλοι οι μέτοχοι και η κυρία Μπατσαρά μου λέει δεν ενημέρωσες. Τέλος πάντων, τρίτο. Εντελώς άσχετο με το θέμα της συνάντησης που ξεκινήσαμε από την είσοδο, αρχίσαμε να ανεβαίνουμε και είπε και τρίτο. Μπαινοβγαίνεις λέει στο γραφείο του Δεσιρόπουλου. Τη λέω τρίτη φορά την ίδια λέξη με τα 8 γράμματα. Εγώ λέω τον Δεσιρόπουλο, τον ψηφίζω από το 12, τον υποστηρίζω φανερά και το ξέρουν όλοι και στο γραφείο του από το 12 που είναι βουλευτής πήγα 3 φορές. Μία φορά για δικιά μου υπόθεση, το 13, μία φορά με κάλεσε το 15 ο Δεσιρόπουλος και πήγα μήνες πριν με ένα φίλο μου για μια υπόθεση του φίλου μου. 3 φορές τα 8 χρόνια. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Δηλαδή δεν μπορώ να πάω στο γραφείο του βουλευτού. Εντελώς άσχετο. Ανοησία δηλαδή.
Και αν το γράψεις στον πληθυντικό, είναι τα 8 γράμματα που σας είπα. Και τέταρτο, αυτό λέει για το Βεσιρόπουλο, μου το είπε και Λεσίδης. Της είπα πάλι ανοησίες, λες, είναι δυνατόν, συζήτησες κάτι με έναν συνάδελφο, off the record κάτι σου είπε και έρχεσαι και μου λες εμένα και εκθέτεις τον συνάδελφο. Τέταρτη λοιπόν και φτάσαμε από την είσοδο στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Εκεί ξέρετε τι έγινε, να σας πω. Διέκοψε την καταμέτρηση αυτής της λέξης. Σταμάτησε να μετράω, γιατί καταλάβατε. Συνέχισα και έγιναν πιο έντονες στη συνέχεια, αλλά δεν τις μετρούσα. Μου είπε ότι θέλω να γίνω αρχηγός, είπε ότι εγώ δεν θα γίνω σκουπίδι του Τσούντα και άλλα. Δεν μπορώ να τα εξηγήσω αυτά. Κάποια στιγμή πήρε το λόγο, αφού καθίζαμε σε θέσεις, και είπε, αποφάσισα, αφού έληξε η θητεία του κυρίου Κελεσίδη, να πάρω τη θέση του και να κρατήσω και την Προεδρία στο ΔΥΠΕΘΕ. Θα παραμείνει η Συρμούλα, θα φύγει ο Κελεσίδης και είχε ξεχάσει βέβαια να προτείνει τον κύριο Παλουκίδη, που έχουμε μια νέα αντιδημαρχία. Το συμπλήρωσε μετά, νομίζω η κυρία Τζίμα είπε, έχουμε και τη νέα αντιδημαρχία του κύριου Παλουκίδη και το έβαλε στην πρότασή της και για τον κύριο Παλουκίδη. Ήμουν έτοιμος, έκανα πίσω το κάθισμα για να φύγω. Γιατί όταν ακούς σε μια συνεδρίαση αποφάσισα, δεν έχει νόημα η συνέχεια. Όταν στη συνεδρίαση υπάρχει απόφαση, η συνεδρίαση τελειώνει. Έτσι ξέρω εγώ. Δεν έφυγα από ευγένεια, περίμενα να ολοκληρώσει την πρότασή της τέλος πάντων, να μας δώσει το λόγο και πήρα το λόγο. Και είπα ότι δεν μπορεί να πάρει απόφαση. Δεν μπορεί να αποφασίσει. Γιατί ο νόμος άλλα ορίζει. Ο νόμος ορίζει ότι η παράταξη συνεργαζόμενη της αντιπολίτευσης μετά από συζήτηση, συνεδρίαση, πρακτικό και υπογραφές και απόφαση δίνει αυτή την απόφαση στο Δήμαρχο, ο οποίος ορίζει τους αντιδημάρχους. Ο Δήμαρχος τους αντιδημάρχους της δικής του παράταξης αποφασίζει ο ίδιος και ορίζει ο ίδιος. Αλλά άλλο ορίζει ο νόμος για την πλειοψηφία και τον Δήμαρχο και άλλο για την αντιπολίτευση, την παράταξη, τη συνεργαζόμενη. Αυτά πρέπει να τα διαβάζουμε, να τα ξέρει κάποιος. Αυτό το πράγμα το επανέλαβα πολλές φορές. Οι συνάδελφοι κάθε τόσο ρωτούσαν, να ψηφίσουμε την πρόταση, έλεγε, να δεχτούμε την πρόταση και να τελειώνουμε. Ρε παιδιά, πρέπει να πάρουμε απόφαση να γίνει συνεδρία. Δεν γίνεται πρακτικό να κάνουμε. Μετά από λίγο έλεγε η ίδια κάτι, ξέρω εγώ, όχι, αυτό αποφάσισα και τελείωσα. Βρε, δεν γίνεται. Δεν θυμάστε την άλλη φορά, 1 Σεπτεμβρίου, 11 η ώρα είχαμε Δημοτικό Συμβούλιο, 1η Σεπτεμβρίου, πρώτη μέρα, για την εκλογή του Προεδρίου και στις 10 η ώρα είχαμε εμείς συνεδρίαση, τέτοια συνεδρίαση, για τον ορισμό των αντιδημάρχων από την παράταξή μας. Δεν θυμάστε, λέω. Υπογράψατε, λέω, έγινε πρακτικό. Κάναμε συνεδρίαση, έγινε, το υπογράψατε, το στείλαμε στο Δήμαρχο. Τέλος πάντων δεν μπόρεσα να την πείσω. Είπα και άλλα επιχειρήματα. Γιατί εκείνη την ημέρα, 1 Σεπτεμβρίου του 19, ενώ εμείς συνεδριάζαμε, δεν είχαμε ψηφίσει ακόμα, ήρθε ο κύριος Χατζηγιάννης, υπάλληλος του Δήμου, και μας έφερε το πρακτικό. Το οποίο το ετοίμασε ο άνθρωπος, είχε πάρει εντολή να το ετοιμάσει, γνώριζε προφανώς ο Δήμαρχος και δεν γνωρίζαμε εμείς, γι' αυτό σας είπα έχει χιούμορ η υπόθεση, εμείς που θα ψηφίζαμε, μας έφεραν το πρακτικό πιο μπροστά. Γνώριζε ο Χατζηγιάννης, ο υπάλληλος του Δήμου, γνώριζε προφανώς ο Δήμαρχος και ο κύριος Χατζηκυριακίδης το είχε δημοσιεύσει νομίζω από την Παρασκευή ότι τα ονόματα των αντιδημάρχων του συνδυασμού της Μπατσαρά θα είναι Κελεσίδης και Τζίμα. Δηλαδή το ήξερε ο Χατζηκυριακίδης από την Κυριακή. Το γνώριζε ο Δήμαρχος. Μας το έφερε και εμείς μετά τι κάναμε, υπογράψαμε το πρακτικό. Και πρώτος εγώ ψήφισα υπέρ της πρότασης της Μπατσαρά, λέγοντας όμως μεταξύ μας πρέπει να υπάρχει σοβαρότητα, υπευθυνότητα, αξιοπιστία και αξιοπρέπεια. Λέω αυτά δεν τα θυμάστε που τα είπα.
Δεν θυμάστε αυτά που γίνανε που ήρθε ο Χατζηγιάννης. Αφού λοιπόν έχουμε το ίδιο θέμα που είχαμε και πέρυσι, πρέπει να κάνουμε τα ίδια πράγματα. Τελευταίο επιχείρημα ήταν ότι είπα, εάν περιμένετε 10 λεπτά, το αμάξι μου το έχω στη γέφυρα του Προμηθέα. Θα πεταχτώ 5 λεπτά να πάω, 5 να γυρίσω, θα σας φέρω το πρακτικό. Γιατί αμφισβητούσαν, τώρα οι νέοι άνθρωποι όταν μπαίνουν σε ένα δημοτικό συμβούλιο, δεν μπορούν και να θυμούνται, γιατί κάνουν τόσα πράγματα το πρώτο διάστημα. Να σας πω ότι ψηφίσαμε, ξέρω εγώ, 50 επιτροπές, πού να θυμούνται ότι ψηφίσαμε γι' αυτό. Τους δικαιολογώ, νέοι άνθρωποι είναι. Λέω να πάω να σας φέρω την απόφαση. Τέλος πάντων, ο κύριος Κελεσίδης είχε δυσαρεστηθεί, είχε αποχωρήσει. 2 δεν ήρθαν στην συνεδρίαση, γιατί αφού ήταν για θέματα να συζητήσουμε όπως έγραψε στην πρόσκληση Μπατσαρά, οι άνθρωποι και να είχαν μια δουλίτσα πήγαν στη δουλίτσα τους. Δεν την έκαναν πιο μπροστά ή δεν την άφησαν για να έρθουν για ένα σοβαρό θέμα. Μείναμε 5, πρέπει να φύγουμε. Και λέω, μετά από κάθε συνεδρίαση έχουμε αποτέλεσμα, έχουμε ψηφοφορία. Σήμερα δεν έχουμε τίποτα. Μετά από κάθε συνάντηση, συζήτηση, συγκέντρωση, έχουμε συμπεράσματα. Βγάλατε κανένα συμπέρασμα σε σήμερα? Εγώ δεν έβγαλα. Και σηκωθήκαμε και κατεβήκαμε. Στην είσοδο κάτω, λέω τον κύριο Πυρηνό, Δημήτρη, που μένεις στην Αντωνιάδη ο Στέγη. Πάμε μέχρι τη γέφυρα του Προμηθέα να πάρουμε την απόφαση να τη δεις, για να πιστείς και να θυμηθείς τι κάναμε. Και από εκεί θα σε πάω με τα αμάξι, λέω, δεν θα περπατήσει πολύ. Και η κυρία Τζίμα εκείνη την ώρα, λέω, πάμε μαζί. Τέλος πάντων, συμφωνήσαμε, πήγα στην καφετέρια του Παλουκίδη και πάω εγώ πιο βιαστικά, παίρνω την απόφαση και του την πάω την απόφαση στην καφετέρια. Και μέχρι τις 11.30 συζητούσαμε την απόφαση. Δεν μπορώ να πω ότι τους έπεισα, γιατί η κυρία Τζίμα πήρε την απόφαση να τη μελετήσει στο σπίτι. Ο κύριος Πυρηνός δεν φάνηκε ότι τον έπεισα. Τι φαίνεται? Ότι δεν έχω μεταδοτικότητα. Αφού είπα τόσα επιχειρήματα, το είπα 10 φορές, υστερώ στη μεταδοτικότητα. Ίσως οι καθηγητές έχουν μεταδοτικότητα και όταν βρίσκομαι με καθηγητές μου την αφαιρούν και την παίρνουν όλοι αυτοί. Απευθύνομαι στα στελέχη τα κομματικά. Η κυρία Τζίμα είναι κομματικός στέλεχος, πρόεδρος της Δημοτικής Οργάνωσης. Ο κύριος Πυρηνός είναι ανερχόμενος στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Η κυρία Μπατσαρά, παλιά βουλευτής. Εγώ αγαπώ τη Νέα Δημοκρατία ίσως περισσότερο από όλους. Έτσι αισθάνομαι. Εγώ δεν ξέρω, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά εγώ έτσι αισθάνομαι. Αν και δεν είμαι μέλος της. Και ρωτώ, έφυγε ο κύριος Κελεσίδης και υπενόησε κάτι, ότι θα πάει την άλλη πλευρά. Ξέρετε τι θα γίνει αν ο κύριος Κελεσίδης πάει από την άλλη πλευρά? Ξέρετε που θα γίνει η παράταξη του κυρίου Παυλίδη, θα γίνει η παράταξη του κύριου Παυλίδη αξιωματική αντιπολίτευση? Και γυρίζει η κυρία Μπατσαρά και λέει, γιατί μη γελάτε, μη γελάτε, είπαμε θα κάνουμε χιούμορ, αλλά λέει, πόσους έχει ο Παυλίδης? Θα κάνει ο Παυλίδης 8 και εμείς θα μείνουμε με 7. Ακούστε ερώτηση. Η αξιωματική αντιπολίτευση ρωτάει πόσους έχει ο Παυλίδης. Λοιπόν, πέρασε αυτή η μέρα, φύγαμε. Εμείς πήγαμε στην καφετέρια, σας είπα. 31/8 είναι η τελευταία μέρα. Πάει 3 το μεσημέρι. Εγώ προβληματίζομαι. Πρέπει να γίνει συνεδρίαση. Για να δώσουμε στο Δήμα. Θα εκτεθούμε και στο Δήμαρχο τον οποίο συνεργαζόμαστε. Και έχω πει για το Δήμαρχο εγώ 3 φορές δημοσίως. Από το 11 στα πρακτικά είναι γραμμένο όταν ήμασταν αντιδήμαρχος αυτός, δημοτικός σύμβουλος εγώ με την παράταξη του κ. Τσαβδαρίδη. Έχω αποφαθεί και έκρινα τον Δήμαρχο και είπα ότι είναι σοβαρός άνθρωπος. Γιατί είχαμε συνεργαστεί στο Δήμο Δοβρά, αυτός ως εκπρόσωπος του επιμελητηρίου για ένα θέμα αρκετά μεγάλο και εγώ ως Δήμαρχος. Και είχαμε φιλοφρονήσει σε κατέρωθεν και καλή σχέση. Προεκλογικά, τώρα στον Τρίλοφο, πάλι ανταλλάξαμε φιλοφρονήσεις. Και μετά του Τρίλοφου την εκλογική, ας πούμε, συζήτηση του κυρίου Βοριατζίδη, επειδή δημιουργήθηκε ένα θέμα στο τέλος, βγήκα στο Λαϊκούρα και είπα ότι δεν ήταν τίποτα και συνεχίζουν οι σχέσεις μας να είναι καλές και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. 3 φορές δημόσια είπα για τον Βοριατζίδη. Γιατί να τον εκθέσουμε τώρα? Γιατί αφού συμφωνήσαμε και κάνουμε συνεργασία, είναι συνεργάτης μας.
Λοιπόν, 3 το μεσημέρι, 31 του μηνός, σκέφτομαι και λέω πρέπει κάτι να κάνω. Στέλνω ένα μήνυμα στους συναδέλφους και τους λέω, όπως επέμενα χθες, πρέπει απαραίτητα η ομάδα μας να συνεδριάσει, να κάνει πρακτικό και να υποδείξει στον Δήμαρχο τους αντιδημάρχους που θα ορίσει αύριο. Γιατί αύριο δεν θα έχουμε αντιδημάρχους. Προτείνω 8 η ώρα το βράδυ στο Δημαρχείο και να μου πείτε αν συμφωνείτε, για να ξέρω κι εγώ αν συμφωνώ. Σε 5 λεπτά αφού πήραν το μήνυμα, η κυρία Μπατσαρά με πήρε τηλέφωνο και μου λέει να βρεθούμε, λέει, 9 η ώρα. Τι να κάνουμε, Γεωργία? Να, λέει, να κάνουμε τη συνεδρίαση και το πρακτικό. Καλά, χθες, λέω, δεν είπες, χθες δεν κάναμε κάτι? Δεν αποφάσισες? Τώρα τι πρακτικό να κάνουμε? Όχι, λέει, πήγα, ρώτησα και μου είπαν στην υπηρεσία. Λέω, ρε Γεωργία, 10 φορές είπα, μας άκουσε η Λιβέρια, γιατί τη 10η φορά όντως φώναξα τόσο έντονα και είπα ότι μας άκουσε η Λιβέρια και αναγκάστηκε να ζητήσω συγγνώμη από τους συναδέλφους. Δηλαδή, όταν λες 10 φορές ένα πράγμα και ο άλλος δεν το αντιλαμβάνεται, κάπου ή δεν θέλει να το αντιληφθεί και θέλει να σε εκνευρίσει, όπως εκνευρίστηκα και ζητώ πάλι συγγνώμη από τους συναδέλφους, ή δεν καταλαβαίνει πραγματικά. Δεν μπορώ να καταλάβω τι. Πώς από τον υπάλληλο της υπηρεσίας το κατάλαβε? Τι της είπε παραπάνω? Τι της είπε παραπάνω από αυτά που είπαμε ότι προβλέπει ο νόμος? Εκεί κατάλαβα εγώ ότι, για άλλη μια φορά, ότι η κυρία Μπατσαρά κατάλαβε από τον υπάλληλο και εγώ κατάλαβα για τον εαυτό μου ότι δεν έχω μεταδοτικότητα, σας το είπα και πριν. Θα μπορούσε η κυρία Μπατσαρά, όταν έρχεται σε μια τέτοια συνεδρίαση, να ενημερωθεί από την προηγούμενη και αντί να της λέμε εμείς τι θα κάνουμε, να λέει αυτή. Αυτό είναι το σωστό, έτσι ξέρω εγώ. Και δεν θα είχε δημιουργηθεί σήμερα κανένα πρόβλημα, όπως δεν δημιουργήθηκε κανένα πρόβλημα, σας λέω, στη συνεργασία μας γενικά, επί ένα χρόνο. Τώρα, η κυρία Μπατσαρά έδωσε συνέντευξη, κύριε Βουδούρ, σε εσάς και στον κύριο Πατσίκα. Μίλησε για πεπραγμένα και συζητήσεις της ομάδος μας, άρα έχω και εγώ δικαίωμα να μιλήσω και να απαντήσω σε ό,τι με ρωτήσετε. Στη συνέντευξή της ακούσαμε κάποια πράγματα. Θα αναφερθώ σε 4-5. Είπε κάποια στιγμή, αλίμονο αν ο επικεφαλής δεν μπορεί να πάρει αποφάσεις. Και εγώ λέω αλίμονο, έτσι είναι. Αλλά η νομοθεσία που προβλέπει για συγκεκριμένα πράγματα να πάρει αποφάσεις. Εάν θα πάρει το χαρτί που της έδωσε ο Δήμαρχος με τις αρμοδιότητές της, θα καταλάβει, αν διαβάσει, πού μπορεί να πάρει αποφάσεις η Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Προστασίας. Από εκεί και πάνω δεν μπορεί να πάρει άλλη απόφαση επειδή είναι Αντιδήμαρχος. Ο Δήμαρχος μπορεί να πάρει κάποιες αποφάσεις. Αυτές, τις αρμοδιότητες που του δίνει ο νόμος, σε αυτές μπορεί να πάρει αποφάσεις. Δεν μπορεί να πάρει άλλα που δεν έχει αρμοδιότητα, αλλιώς δεν θα υπήρχε το Δημοτικό Συμβούλιο. Εκτός αν αυτή νομίζει ότι με το αποφάσισα μπορεί να πει σε 8 άτομα ότι, ξέρετε, αποφάσισα και τελειώσαμε. Δεν είναι έτσι. Αν είχε αρμοδιότητα και ο νόμος όριζε αυτό το πράγμα, δεν θα μπορούσαμε κι εμείς να έχουμε αντιρρήσεις. Είπε κάτι άλλο, ότι ένα έτος προβλέπει ο Κλισθένης, λέει, για αντιδημαρχία. Γιατί παλιά, λέει, ήταν 2 έτη, τώρα προβλέπει ένα έτος. Δεν είναι έτσι. Ας μελετήσει λίγο, λέει ο νόμος, τουλάχιστον ένα έτος και μπορεί να καθαιρεθεί, αν συμβεί κάτι σοβαρό, τέλος πάντων, μετά το εξάμηνο. Αλλά δεν είναι όπως το είπε κύριε Βουδούρη, και εσείς καμιά φορά πρέπει να τα διορθώνετε αυτά τα πράγματα. Μην αφήνετε τους ανθρώπους να εκτεθούν. Γιατί κάνετε κι άλλα κι εσείς οι δημοσιογράφοι. Λέμε, είπαμε, θα κάνουμε και λίγο χιούμορ. Είπε κάποια στιγμή, με έντονο ύφος, έτσι δυναμικά, ότι είμαστε, λέει, αξιωματική αντιπολίτευση. Θα το θυμάστε στη συνέντευξή της. Είμαστε, λέει, αξιωματική αντιπολίτευση. Μαθηματικός είναι. Δεν ξέρει ότι με την απόφασή της να μας βγάλει εμάς εκτός ομάδος, αφού δεν ψηφίσαμε την πρότασή της, εμένα και του Κελεσίδη, ότι αυτή έχει 8. Αν αφαιρεθούν οι δύο και πάνε ανεξάρτητοι, θα μείνει η ομάδα 6. Εκτός αν κάνω λάθος και εδώ, δεν
μεταδοτικότητα δεν έχω, αν κάνω και στα μαθηματικά λάθος, γίνονται 6 τα μέλη της ομάδος της κυρίας Μπατσαρά. Ο κύριος Παυλίδης έχει 7, άρα αμέσως περνάει αξιωματική αντιπολίτευση ο κύριος Παυλίδης. Και σκεφτείτε τώρα την κυρία Μπατσαρά, από τη σειρά που είναι εκεί, κάποια στιγμή να της λέει ο κύριος Λαζαρίδης, παρακαλώ πρέπει να περάσετε πίσω και να έρθει ο κύριος Παυλίδης με την ομάδα του μπροστά. Σκεφτείτε λοιπόν, εγώ που είμαι Νέα Δημοκρατία, αυτό δεν θα το άντεχα. Είπε κάτι άλλο, εδώ τώρα έπρεπε να ρωτήσετε, βέβαια δεν σας κάνω κριτική, τη γνώμη μου λέω, εσείς σαν δημοσιογράφοι, είπε, όποιος μπήκε στο Δήμο για να πλουτίσει ή να λύσει το οικονομικό του πρόβλημα, λάθος κατάλαβε. Αυτό είναι η φράση η τελευταία που είπε για τα χρήματα, αλλά πιο μπροστά το είπε και άλλες φορές για το οικονομικό θέμα. Τώρα βλέπω το φίλο μου τον κύριο Σουμελίδη που ήρθε εδώ και παρακολουθεί. Σίγουρα και αυτός τόσα χρόνια δεν προσφέρει. Μόνο η κυρία Μπατσαρά μπήκε να προσφέρει. Ο κύριος Σουμελίδης μπήκε για να λύσει το οικονομικό πρόβλημα. Οι άλλοι άνθρωποι που είχαμε όλα τα χρόνια δημοτικοί σύμβουλοι, προσωπικότητες της Βέρειας, επαγγελματίες σοβαροί, γιατροί, σήμερα βλέπω ανθρώπους στο Δημοτικό Συμβούλιο απέναντί μου, του συμμαθητή μου τον κύριο Τσαχουρίδη, που στα 64 μπήκε στην τοπική αυτοδιοίκηση, μπήκε να λύσει ο Τσαχουρίδης το οικονομικό του πρόβλημα. Την προηγούμενη θητεία Χατζηαθανασίου, Κούτρας, Βουργιατζίδης, Λαζαρίδης. Τα παιδιά που είναι σήμερα στη δική μας ομάδα. Ποιος από αυτούς όλους μπήκε να λύσει το οικονομικό πρόβλημα και να πλουτίσει. Πλούτησε κανείς. Ε? Θα σας πω, σήμερα είμαστε 41 δημοτικοί σύμβουλοι. 41 στον αριθμό. Εύκολα μπορείτε να υπολογίσετε ποιος από τους 41 σημερινούς δημοτικούς συμβούλους πήρε περισσότερα χρήματα με την ενασχόλησή του με τα κοινά. Υπολογίστε τα και ελάτε πέστε μου ποιος από τους 41 πήρε τα περισσότερα χρήματα ενασχολούμενος με την πολιτική. Εσείς οι δημοσιογράφοι οδηγείτε τους πολιτικούς εκεί που θέλετε για να βγαίνουν εύκολα τα συμπεράσματα από τους πολίτες. Οδηγήσατε την μέχρι προχθές αρχηγό μου στο να δεχτεί τώρα ή εσείς ή ο κύριος κύριε Βουδούρη ή εσείς ή ο κύριος Πατσίκας της είπατε ότι την πυροβόλησαν. Έτσι, την πυροβολούν, την πυροβόλησαν. Και για να κλείσουμε με τα ευτράπελα που λέμε, οδηγείτε τον κόσμο να βγάλει συμπέρασμα. Άρα τι είναι η κυρία Μπατσαρά, αφού την πυροβόλησαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ολοκλήρωσα. Μπορείτε να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Θέλετε να ρωτήσετε καταρχάς να ρωτήσετε γενικά, να το οργανώσουμε έτσι ό,τι ερώτηση θέλετε να κάνετε γενικά για οτιδήποτε και ειδικά για το τετραήμερο αυτό. Καλύτερα έτσι. Ό,τι θέλετε, ελεύθερα. Και, αλλά να μου πείτε μόνο πώς θα ξεκινήσουμε. Άρα θέλετε ελεύθερα. Ελεύθερα θέλετε. Άρα ελεύθερη βολή, πυροβολήστε εμένα τώρα, να είμαι κι εγώ πυροβολημένος. Για να μην είναι μόνο η κυρία Μπατσαρά. Το πρακτικό. Το πρακτικό τη δεύτερη μέρα και αφού κάλεσα την δημοτική ομάδα και είπα απαραίτητα πρέπει να βρεθούμε, δεν μπορούσε να ορίσει ο Δήμαρχος αν δεν είχε το πρακτικό το δικό μας. Έγινε πρακτικό, έγιναν 2 προτάσεις, μία της κυρίας Μπατσαρά και μία δικιά μου. Γιατί πριν από ένα χρόνο είχα πει εγώ και έκανα την ίδια πρόταση και έδωσε και χαρτάκι στην κυρία Μπατσαρά ότι πρέπει να κάνουν όλοι όπως είμαστε με τα ονόματα και σας τα πω ότι η πρόταση έγινε από μένα με χαρτάκι στην κυρία Μπατσαρά και δεν μπορούσα να αλλάξω, οπότε της είπα ευθύς εξ αρχής ότι δεν μπορώ να ψηφίσω την πρότασή σας γιατί άλλη είναι η άποψή μου και την είχα πει και πέρυσι. Είχα προτείνει πέρυσι τα 4 χρόνια αντιδημαρχίας της κοινωνικής προστασίας που αφορά και μένα και ενδιαφερόμουν να είναι 2 χρόνια ο κύριος Κελεσίδης και 2 χρόνια εγώ. Τα 2 χρόνια της αντιδημαρχίας παιδείας ως αντικείμενο να είναι ο κύριος Πυρηνός και η κυρία Τζίμα. Τα 4 χρόνια στο ΔΥΠΕΘΕ, 4 χρόνια, όλοι οι άλλοι από 2 χρόνια,
Η κυρία Μπατσαρά, αφού ζήτησε να είναι στο ΔΠΘΕ, είπαμε 4 χρόνια. Να κάνει ένα έργο σημαντικό, ολοκληρωμένο, 4 χρόνια έχει τη δυνατότητα να δείξει τις πραγματικές της, ας πούμε, δυνατότητες και την εμπειρία που έχει ως βουλευτής και αυτά. Και το δεχτήκαμε, δεν υπήρχε θέμα γι' αυτό, όπως έγινε. Έμενε το Διβρεστά, μια θέση που μας έδωσε ακόμη με τη συμφωνία ο Δήμαρχος, ο κύριος Βασιλιάδης και ο κύριος Λαζόπουλος από 2 χρόνια, και μένει ποιος, ο κύριος Παλουκίδης, ο οποίος από τότε είχε πει: δεν με ενδιαφέρει, παιδιά, καμιά αντιδημαρχία. Αν πάρουμε κάποια αντιδημαρχία τεχνικών, πολεοδομίας ή την προεδρία της ΔΕΙΑΒ, με ενδιαφέρει. Αν δηλαδή πάρουμε, όπως πήραμε το πολεοδομίας, προτάθηκε ο κύριος Παλουκίδης και ψηφίστηκε ομόφωνα. Οι προτάσεις τώρα ήταν 2. Η κυρία Μπατσαρά που πρότεινε τον εαυτό της, η διαφορά ήταν εκεί δηλαδή. Στην τοποθέτηση της κυρίας Μπατσαρά ως αντιδημάρχου στη θέση του κυρίου Κελεσίδη. Αποτυχών ο κύριος Κελεσίδης θεωρείται, γιατί αυτός, όταν είσαι μια ομάδα 8 ατόμων και φεύγει ένας, να μην πάω και παραπέρα μια ομάδα συν 15 του δημάρχου και 8 εμείς 23, και ο δήμαρχος δεν νομίζω άλλαξε κανέναν, δηλαδή όλοι έμειναν εκτός του κυρίου Κελεσίδη, δεν φαίνεται λίγο άσχημο? Και έχουμε όμως και την τοποθέτηση της κυρίας Μπατσαρά στη συνέντευξη και άλλων ανθρώπων, ότι ο κύριος Κελεσίδης ήταν πετυχημένος. Δηλαδή έχουμε έναν πετυχημένο, έναν από τους 23 δημοτικούς συμβούλους των 2 συνεργαζόμενων παρατάξεων, και μόνο ένας απέτυχε. Ένας αλλάζει, γιατί έχουμε το δεδομένο ότι δεν απέτυχε, την παραδοχή ότι δεν απέτυχε. Γιατί αλλάζει τον έναν? Είναι παράξενο αυτό. Τέλος πάντων, ψηφίστηκε η πρόταση της κυρίας Μπατσαρά με 5 υπέρ, 2 κατά, και πάλι να σας πω για τη διαδικασία, πάλι είναι για γέλια. Αφού είχαμε 2 προτάσεις, δεν ξέρανε πώς θα ψηφιστεί. Πάλι έπρεπε κάποιος να τους πει πώς θα ψηφιστούν οι προτάσεις. Τέλος πάντων, είχα πει στον κύριο Παλουκίδη που ήταν δίπλα μου, και αυτό είπα, θα έκανα εγώ, το είπα στον κύριο Παλουκίδη πιο μπροστά. Και όταν φτάσαμε, η κυρία Μπατσαρά έλεγε να ψηφίσουμε, είπα να μπούμε στη διαδικασία, μην έχουμε διαφορές ότι δεν ψηφίζαμε σωστά, να συμφωνήσουμε τη διαδικασία πώς θα ψηφιστούν οι προτάσεις, για να μην έχουμε μετά διαφορές. Τέλος πάντων, δεν έκανε κανείς πρόταση και είπα εγώ, εάν ήμουν υπεύθυνος, θα έλεγα: μπαίνει σε ψηφοφορία η πρόταση της κυρίας Μπατσαρά. Αν περάσει, δεν έχει λόγο να μπει η δική μου. Αν δεν περάσει, θα μπει η δική μου, αν συμφωνούν σε αυτά που είπα εγώ. Πέρασε με 5-2, 5 υπέρ, 2 κατά. Δεν έγινε ψηφοφορία άλλη, δεν ήταν απαραίτητη, και πέρασε η πρόταση της κυρίας Μπατσαρά. Και το αποτέλεσμα, ότι εμείς θέσαμε αυτόν εκτός παράταξης, σύμφωνα με τη δήλωση της κυρίας Μπατσαρά. Και δώσαμε το πρακτικό υπογεγραμμένο στον Δήμαρχο. Άλλο. Ναι. Όχι. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Ακούστε τι γίνεται. Έτσι λέτε. Και είναι δύσκολο να πει κάποιος άνθρωπος. Δηλαδή βάζεις απέναντι όλους όσους ασχολούνται με την πολιτική και λες ότι μπήκαν να πλουτίσουν ή να λύσουν το οικονομικό πρόβλημα. Και λέτε εσείς τώρα, κύριε Βουδούρη, ότι φωτογράφιζε εμένα. Εάν φωτογράφιζε εμένα, λέω υποθετικά, σε σχέση με αυτό που λέτε εσείς. Υποθετικά λοιπόν, εάν φωτογράφιζε εμένα, έχω να της πω το εξής. Αν φωτογράφιζε εμένα, ότι εγώ το 2006 που βγήκα δήμαρχος, ξέρετε ότι απολύθηκα από τη δουλειά μου, έπαιρνα 2% από το μισθό του Δημάρχου Δοβρά, ενώ ο μισθός μου ήταν υπερδιπλάσιος. Το 2006, στη διάθεσή σας, εκαθαριστικά, δικά μου κύριε Βουδούρη, όποτε θέλετε, εάν νομίζετε ότι έχει ενδιαφέρον, και του 5 και του 4 και του 3 και του 2 και του 1 σας δώσω, να δείτε από τα 2% όλα αυτά τα χρόνια που σας λέω, ήμουν διευθυντής στην Τράπεζα Κύπρου, ο μισθός μου ήταν υπερδιπλάσιος. Όσο αφορά για τώρα, σας λέω ότι ο νόμος από το 10 και μετά όλα αυτά τα άκοψε, ακόμα και έκοψε ακόμα
και των συμβούλων, κύριε Σουμελίδη, να με επιβεβαιώσετε, στις συνεδριάσεις οι σύμβουλοι, στην Οικονομική Επιτροπή, στις συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, αμείβονταν. Θυμάμαι, ήταν 50 ευρώ μείον τις κρατήσεις, περίπου 40 ευρώ. Αυτά έχουν κοπεί. Οι αντιμισθίες των συνταξιούχων έχουν κοπεί εντελώς. Δεν μπορούσα εγώ να πάρω μισθό ως αντιδήμαρχος. Δεν ξέρω αν λέτε εσείς, σας τα απαντάω αυτά, γιατί είπατε ότι φωτογράφιζε εμένα. Υποθέτετε ότι φωτογράφιζε εμένα. Και εγώ σας είπα, εάν φωτογράφιζε εμένα, σας δίνω αυτές τις απαντήσεις. Δεν θα έπαιρνα τίποτα, όμως μέχρι το Φεβρουάριο. Το Φεβρουάριο πιθανόν να άλλαξε κάτι. Ρωτήστε κάποιον πιο ειδικό, θα σας πει αν το Φεβρουάριο άλλαξε κάτι με τον νόμο του Βρούτση που κρατούν το 30% των συνταξιούχων από τη σύνταξή τους και παίρνουν το μισθό από την άλλη δουλειά. Αυτό θέλει διευκρίνηση, δεν το ξέρω εγώ. Αλλά όταν μπήκα εγώ ήταν το 2019, το 2019. Οι εκλογές έγιναν το Μάιο-Ιούνιο. Το 19. Το 19 ο νόμος όριζε ότι οι συνταξιούχοι δεν αμείβονται οι αντιδήμαρχοι. Ξεκάθαρο αυτό. Άρα ο πλουτισμός και να λύσει το οικονομικό πρόβλημα δεν λυνόταν τότε με αυτό. Τώρα μπορεί να βοηθηθεί κάποιος. Τώρα κάποιος που θα μπει, αν πάρει, χάσει από τη σύνταξή του τα 300 ευρώ, αν παίρνει 1000 και ευρώ και χάσει τα 300 και παίρνει 1000, θα πάρει και 1250 από την αντιδημαρχία. Είναι σημαντικό αυτό. Αν έχει αλλάξει αυτό, ρωτήστε το. Αλλά η σπουδή της κυρίας Μπατσαρά να κρατήσει έμισθη θέση στο ΔΥΠΕΘΕ, γιατί πήραμε απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, ο μισθός να είναι 780 ευρώ, μεικτά. Τώρα, έγραψε κάτι προχθές η ανακοίνωση ότι είναι άμισθη η θέση. Θα μας ξεκαθαρίσει κάποιος, δηλαδή έχουμε δήλωση της κυρίας Μπατσαρά πως ό,τι και να γίνει δεν θα κάνει καμιά ενέργεια για να πάρει τα χρήματα της αντιδημάρχου. Άλλη ερώτηση, κύριε Γουδούρη, ή όποιος άλλος θέλει. Όχι, ελεύθερα ρωτάτε. Ό,τι θέλετε, όπως είπαμε τώρα για αυτά, για τις ημέρες αυτές και γενικότερα, και εσύ που είσαι αντίπαλος πολιτικά, ξάδερφε, μπορείς να ρωτήσεις και ό,τι θες πολιτικά, αλλά στο τέλος. Τώρα να μείνουμε εδώ, στην τοπική αυτοδιοίκηση. Τώρα με βάση αυτή τη δήλωσή σου, πλέον και με βάση τη δήλωση της κ. Μπατσαράς, πρέπει να είναι εξάρτητος. Δεν εντάσσεις πουθενά. Αυτό είναι το πρώτο, έτσι είναι. Δεν έχω ενταχθεί πουθενά. Έχω τη δυνατότητα, αλλά ακόμη δεν έχω ενταχθεί πουθενά. Ο κύριος Κελεσίδης, επειδή είσαι σαν αυτοί που ψηφίσαν και κατά, μήπως ξέρεις τι δρόμο να ακολουθήσει. Όχι. Όχι, όχι. Δεν ξέρω το βαθμό, δεν ξέρω το βαθμό που έχει ο κύριος Κελεσίδης και με ποιο βαθμό διορίστηκε. Γιατί ξέρεις, είπαμε, πρέπει να έχει χιούμορ. Όταν αποστρατεύουν, ξέρεις, εδώ στην Ελλάδα, φεύγει η κυβέρνηση μία, αποστρατεύουν τη υποστράτηγος, αποστρατεύεται. Έρχεται η άλλη κυβέρνηση, τον καλεί πίσω και του δίνει και γαλόνια. Δεν ξέρω ο Στάθης αν πήρε και πόσα γαλόνια, δεν ξέρω. Για τη στάση του Στάθη δεν ξέρεις. Τι θα κάνει ο Στάθης, όχι. Δεν ξέρω, ο κύριος Κελεσίδης είναι προσωπικότητα, ξεχωριστή, ξεχωριστή. Πλέον θα έχουμε και ένα νομικό πρόβλημα στο Δήμα. Έφτανε δύο παρατάξεις με 7 συμβούλους. Έφτασε κάνει δύο παρατάξεις σοπαλία. Ποιος είναι αξιωματικά. Εάν εγώ θεωρείτε είμαι ανεξάρτητος, ναι. Όχι. Θα κάνετε δήλωση ανεξαρτητοποίησης. Ορίστε. Θα κάνετε δήλωση ανεξαρτητοποίησης. Γιατί αν δεν κάνετε από τι να ανεξαρτητοποιηθώ. Από έναν. Όχι, όχι. Κοιτάξτε να δείτε. Στα καταστατικά θα φαίνεστε ότι είσαστε μέλος παράδειξης. Μισό λεπτό. Θα δείτε δυνατότητες. Ακούστε να δείτε. Σας είπα ότι η κυρία Μπατσαρά αποφάσισε ότι όποιος δεν ψηφίσει θέτει τον εαυτό του. Άρα μπορεί η κυρία Μπατσαρά να με θεωρεί ότι είμαι στην ομάδα, αφού η ίδια είπε ότι όποιος δεν ψηφίσει, εγώ δεν ψήφισα. Άρα τι είμαι, εντός. Υπάρχει όμως και το τυπικό κομμάτι, το νομικό κομμάτι. Το τυπικό και το νομικό κομμάτι. Η διαγραφή από τη μέρος της κυρίας Μπατσαρά. Αν δεν γίνει διαγραφή. Δηλαδή τι εννοείται, να καταλάβω. Η κυρία Μπατσαρά, είναι εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, έτσι έχει πει πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, εσείς που είστε. Η Νέα Δημοκρατία σήμερα είναι κυβέρνηση. Ένα μεγάλο κόμμα με 41%, με 158 βουλευτές και έχει έναν εκπρόσωπο. Δηλώνει ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας κάτι και δεν το τηρεί σήμερα και δεν το τηρεί αύριο. Δηλαδή, έχει βάλει τη δαμόκλειο σπάθη την ώρα της ψηφοφορίας. Ότι αν δεν ψηφίσει θα σε κερατομήσω. Εκείνη την ώρα.
Δεν έβγαλε όμως ανακοίνωση ότι σας καρατόμησε. Όχι, σας λέω εγώ τι είπε. Και πάμε τώρα. Δηλαδή δεν ισχύει αυτό που είπε. Αν ρωτήστε την αύριο, αύριο που θα τη δείτε, ρωτήστε την τι ισχύει. Εμείς θα τη ρωτήσουμε, ναι, την κυρία Μπατσαρά. Ναι. Εμείς όμως αυτή τη στιγμή έχουμε απέναντί μας, ναι, τον κύριο Τζούντα. Πολύ ωραία. Ρωτάμε λοιπόν, θα κάνει δήλωση και αίτημα ανεξαρτητοποίησης. Διότι μέσα από αυτά τα μικρόφωνα αφήσατε σαφέστατα να εννοηθεί ότι πλέον θα είστε ανεξάρτητος. Σαφέστατα. Σαφέστατα άφησα να εννοηθεί. Έτσι. Σαφέστατα. Όμως... Γιατί θέλετε άλλη απάντηση αφού σαφέστατα άφησα να εννοηθεί. Μην επιμένετε. Σαφέστατα άφησα να εννοηθεί. Μην επιμένετε. Άρα λοιπόν περιμένουμε τις επόμενες μέρες. Περιμένετε τώρα. Ο καθένας πώς κινείται έχει τον τρόπο του. Αλλά, Το να πω εγώ σήμερα ότι θα ανεξαρτητοποιηθώ. Θα βγει η κυρία Μπατσαρά και θα πει, μα εγώ αφού σας έθεσα εκτός ομάδος από προχθές, σήμερα εσείς ανεξαρτητοποιήστε. Άρα λοιπόν θα ρωτήσετε πρώτα την κυρία Μπατσαρά τι θα κάνει και θα ξέρω κι εγώ νομικά, τυπικά, ουσιαστικά τι θα κάνω στη συνέχεια. Και θα σας πω ευχαρίστως. Τον εαυτό σας αυτή τη στιγμή τον θεωρείτε ως ξένο σώμα σε αυτή την ομάδα. Εγώ, ναι. Όχι. Τα παιδιά που είναι και είχαμε τόση καλή συνεργασία, τα θεωρώ δικά μου, γιατί στην ηλικία είναι, είσαι, παράδειγμα, η κυρία Τζίμα, ο κύριος Βασιλιάδης, ο κύριος Παλουκίδης, είναι ίσια με τους γιους μου, σχεδόν, ίσια με τους γιους μου. Τα θεωρώ παιδιά μου και τα αγαπώ και τα συμπαθώ. Και σήμερα είχα μια συνάντηση με την κυρία Τζίμα και της τα είπα αυτά, που τη συμπάθειά μου της έδειξα από το 10 της κυρία Τζίμα. Και τώρα που είχαμε συνεργασία εγώ στη δευτεροβάθμια αυτή αντιδημαρχία παιδείας, συνεργαστήκαμε πάρα πολλές φορές και βρεθήκαμε, πηγαίναμε μαζί στα σχολεία με το δικό μου αυτοκίνητο, με έπαιρνε τηλέφωνο, πάμε εδώ, πάμε εκεί, πάμε στην Βεργίνα, πάμε στα σχολεία. Πολύ καλή συνεργασία σας λέω και τη συμπαθώ. Λιγάκι με στεναχώρησε αυτές τις ημέρες, γιατί όταν με έβλεπε να πιέζουμε και να λέω 10 φορές ένα πράγμα, νομίζω ότι έπρεπε να είναι πιο έτσι σαν νομικός, να έχει πειθώ και να πει την κυρία Μπατσαρά, μην... Έτσι είναι τα πράγματα. Έπρεπε να την πείσει. Με στεναχώρεσε λιγάκι, αλλά αυτά γίνονται. Δεν είναι τίποτα να μαλώσω εγώ με την Τζίμα τώρα γιατί δεν έπεισε την Μπατσαρά. Έτσι λοιπόν, ρωτήστε την Μπατσαρά και μετά θα σας πω κι εγώ. Η παρουσία του κυρίου Σουμελίδη είναι για κάποιο κουμπαριό, είναι σαν πράτιμος, εδώ είναι τυχαία. Τα μπρατήμια τα λέγανε και στο χωριό μου στους γάμους, είχε μπρατήμια. Εγώ δεν ξέρω να υπάρχει ζευγάρι. Δεν ξέρω να υπάρχει ζευγάρι για να υπάρχει μπράτμος να είναι στο γάμο. Έτσι. Δεν ξέρω να υπάρχει ζευγάρι. Και το αυτό είναι για το αστείο. Σοβαρά σας λέω. Ούτε συζήτηση έγινε με κανέναν. Και μάλιστα σήμερα που είχα μια επίσκεψη σε κάποιον και έπρεπε να τον ενημερώσω, αυτό το πράγμα του το δήλωσα. Δεν υπάρχει συζήτηση με κανέναν για να γίνει καμιά άλλη συνεργασία. Απόλυτος, απόλυτος είμαι. Ο κύριο Βοριατζίδη θα συνεχίσει, δεν το στηρίζετε. Σας είπα πριν κάτι και εννοούσα, μίλησα σήμερα με τον κύριο Βοριατζίδη γιατί είχαμε μια συνεργασία ένα χρόνο. Ήδη δημιουργούνται προβλήματα. Σας είπα ότι τρεις φορές για τον κύριο Βοριατζίδη έχω πει δημόσια την άποψή μου. Θα δούμε ανάλογα με τη συνέχεια. Τώρα, πρώτη μέρα, τι να σας πω, αν θα συνεχίσουν να στηρίζουν τον Βοριατζίδη. Μπορώ να σας πω, δεν ξέρω τι θέματα θα φέρνει. Εάν ο κύριος Βοριατζίδης χρειάζεται στήριξη, μπορεί να με πάρει ένα τηλέφωνο και να με ενημερώσει ότι ξέρεις, θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Θέλω να είσαι σύμφωνος. Έχεις μια άποψη, πες την, να την προσθέσουμε. Γιατί να μην τον στηρίξω. Και αυτόν και μια πρόταση που θα κάνει ο κύριος Παυλίδης ή ο κύριος Μαρκούλης. Ή ο κύριος Τσανακτσίδης. Τώρα θα έχω πρόβλημα με την παράταξη του ξαδέρφου εδώ, του κύριου Μελιόπουλου. Με τον κύριο Μελιόπουλο που έχουμε, συζητάμε βέβαια, αλλά δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σε κάποια πράγματα. Εκεί θα έχω κάποιο πρόβλημα. Κλείσω να ρωτήσω κάτι. Ναι. Επειδή κατέχεις ένα πόσο το οποίο είναι σημαντικό εν ώψη της έναρξης κοινωνικής χρονιάς, έχεις δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Τώρα πώς θα γίνει αυτή η δουλειά, δηλαδή. Θα σε αλλάξουν από εκεί εν ώψη σχολικής χρονιάς, θα σε δώσουν παράταση. Τι γίνεται ακριβώς, δηλαδή. Πες μας λίγο, βέβαια. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Κάποια πράγματα είναι ξεκαθαρισμένα. Κάποια πράγματα είναι ξεκαθαρισμένα από τον νόμο, ό,τι λέει ο νόμος. Τώρα το ηθικό κομμάτι το κρίνει ο καθένας. Ο νόμος λέει ότι
σε κάποιες επιτροπές ορίζονται άνθρωποι προτινόμενοι από τις παρατάξεις. Σήμερα ήμουνα στο Δημαρχείο και επειδή ο Δήμαρχος την ώρα του ραντεβού είχε κάποια δουλειά με τις καθαρίστρες, ξέρετε τι γίνει τώρα για τα σχολεία, τον περίμενα και λογικά τον περίμενα, δεν μπορούσε να διακόψει, τον περίμενα και χτυπάει τηλέφωνο. Και είναι από την οικονομική, ο κλητήρας για συνεδρίαση της Τρίτης της Οικονομικής Επιτροπής. Στην Οικονομική Επιτροπή είμαι εγώ εκλεγμένος από την παράταξη Μπατσαρά. Άρα, αφού φεύγω από την παράταξη Μπατσαρά και το ανέφερα και στον Δήμαρχο εκεί, έτσι λέγοντας πόσα προβλήματα θα δημιουργηθούν, εκλεγμένος από την παράταξη Μπατσαρά, πρέπει με την αποχώρησή μου να αποχωρήσω και από την οικονομική. Όχι να αποχωρήσω, αυτοδίκαια εκπίπτω από το αξίωμα της Οικονομικής Επιτροπής. Στη Σχολική Επιτροπή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, εκεί είναι διαφορετικά. Εκεί ψηφίστηκα από όλους τους δημοτικούς συμβούλους και μάλιστα θυμάμαι την παράταξη του κυρίου Παυλίδη που εμένα με ψήφισε, αν θυμάμαι καλά. Αλλά δεν έχει σημασία, είμαι ψηφισμένος για 2 χρόνια, αλλά αν θα φτάσουν να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και με πει ο Δήμαρχος, ο οποίος με πρότεινε για πρόεδρο και με ψήφισε ο κόσμος και με πει «Χρήστο, ευχαριστώ πολύ, πρέπει να υποβάλεις την παραίτησή σου». Θα υποβάλω την παραίτησή μου εντός λίγων ημερών, αφού κάνω τον έλεγχο, το πρακτικό παράδοσης. Αυτό είναι το ηθικό κομμάτι. Αν μου το ζητήσει ο Δήμαρχος, σε λίγες μέρες θα υποβάλω την παραίτησή μου. Δεν πιστεύω να έχετε κάτι να διστάζετε να ρωτήσετε και να μην το ρωτάτε, γιατί οι ερωτήσεις που γίνανε είναι λίγες, λέω, εγώ περίμενα περισσότερες. Θα είπα, ήσασταν σαφής αυτά που μας είπατε και περιεκτικός, αλλά στην ουσία αυτό που βγήκε προς τα έξω και δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει κι εσείς, είναι στην ουσία ότι ο Τσούτας ήθελε να γίνει αντιδήμαρχος, δεν του έκανε τη χάρη η Πατσάρα και στράβωσε και έτσι. Γι' αυτό που ακούτε κάθε φορά... Ακούστε. Έτσι, γι' αυτό και θέλαμε να σας... Μα εδώ σας είπα, τι ακούγεται μου λέτε εσείς. Εγώ σας είπα τι έγινε στην ομάδα. Πρότεινα για αντιδήμαρχο για δεύτερη χρονιά τον κύριο Κελεσίδη. Πώς ήθελα να γίνω αντιδήμαρχος, αυτά που λένε. Αφού εγώ τον πρότεινα. Πρόταση δική μου είναι να είναι ο αντιδήμαρχος του Κελεσίδης. Άρα αυτά που λένε δεν ευσταθούν, δεν ισχύουν. Δεν θέλετε κάτι άλλο. Κυρία Μαρία, δεν ρωτήσατε κάτι ή ντρέπεστε ή σας κάλυψα, Μας καλύψατε πλήρως και περιμένουμε τις επόμενες... Αν λοιπόν έχετε κάτι και διστάζετε, πέστε το άνετα εδώ. Γιατί αυτά επιβάλλει η δημοκρατία, διάλογο επιβάλλει, δεν επιβάλλει αποφάσισα. Και η κάτι είπε... Η σχέση σας... Όλο το προηγούμενο διάστημα με την κυρία Μπατσαρά, πώς ήταν? Άριστες είπα, το είπα. Ναι. Δεν δημιουργήθηκε κανένα πρόβλημα τον ένα χρόνο που είχαμε συνεργασία. Δεν το είπα. Το είπα. Επιπλέον διευκρίνηση. Δεν θυμάμαι δηλαδή να αντιμετωπίσαμε κάποιο πρόβλημα και να ήρθαμε σε αντιπαράθεση μεγάλη. Μεγάλη αντιπαράθεση σας είπα προχθές 30 του μηνός όταν μου επιτέθηκε για πράγματα που δεν είχαν καμία σχέση από την είσοδο του Δημαρχείου μέχρι τον πρώτο όροφο και στην αίθουσα δημοτικού συμβουλίου. Ρωτήσες και εμένα, το έκανε αυτό η κυρία Πατσαρά. Κοιτάξτε, όταν θες να βρεις μια δικαιολογία να πεις θα βγάλω τον Κελεσίδη, ποιον πρέπει να προτείνω, σου έρχεται στο μυαλό το όνομα, αλλά δεν θες. Και αναγκάζεσαι να κρατήσεις το διπεθέ, να πάρεις και αντιδημαρχία καινούργια, έρχεσαι και βλέπεις τον άνθρωπο αυτόν που σου έχει δημιουργήσει την εντύπωση την κακή και δεν θες να τον δεις. Θες να δημιουργήσεις αντιπαράθεση μαζί του για να δικαιολογηθείς. Τη δικαιολογία την βρήκε, αλλά όλοι πρέπει να σκεφτόμαστε τις συνέπειες των πράξεων μας και την ευθύνη που έχουμε. Και ξαναλέω, η ευθύνη που έχει για την παράταξη, που είπε πολλές φορές ότι την τίμησε, είναι μεγάλη. Είναι σε μια παράταξη που ένα μήνα μετά πήρε 42% στην Ημαθία η Νέα Δημοκρατία μετά τις εκλογές της Μπατσαρά, της αυτοδιοίκησης, και το αποτελέσματος του δικού μας, γιατί και εγώ ήμουνα μέσα, που ήταν 18,5%. Στη Νέα Δημοκρατία υπάρχουν κάποιοι κανόνες εκτός του καταστατικού, όπως και παντού, ακόμα και στα δικαστήρια τα ελληνικά, οι άγραφοι νόμοι.
Στη Νέα Δημοκρατία οι αρχηγοί όταν χάνουν, όταν αποτυγχάνουν, παρετούνται. Βέβαια, και προβλέπετε αυτό, είναι δίκαιο εθιμικό να το πω έτσι. Άγραφος νόμος στη Νέα Δημοκρατία, ξέρετε ότι όλοι οι πρωθυπουργοί που έχασαν, παρετήθηκαν. Απέτυχαν και παρετήθηκαν. Ίσως δεν υπάρχει άγραφος νόμος να λέει ότι όταν αποτυγχάνεις παταγωδός, δεν παρετήσε. Και γι' αυτό δεν παρετήθηκε προφανώς η κυρία Μπατσαρά. Γιατί η αποτυχία μας, σαν συνδυασμός εννοώ, την ευθύνη τη μεγαλύτερη την έχει η Μπατσαρά μετά εμείς. Εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη, αν και μπήκα τελευταία στο συνδυασμό, αναλαμβάνω την ευθύνη της αποτυχίας, αλλά το 18,5% εγώ δεν ήθελα να βγω πάρα πολύ καιρό έξω με το 18%. Και ευτυχώς... Όχι αποτυχία. Αν ήταν αποτυχία, θα έπρεπε να είχε παραιτηθεί η Μπατσαρά λόγω του κανόνα που υπάρχει στη Νέα Δημοκρατία. Παταγώδης αποτυχία ήταν και γι' αυτό λέω δεν παραιτήθηκε. Και την ευθύνη έχω μέρος κι εγώ. Βάλατε άλλη διάσταση τώρα λίγο πριν κλείσουμε τα μικρόφωνα. Θέλετε να τα κλείσουμε τα μικρόφωνα, έχω μεγάλη όρεξη. Λίγο πριν κλείσουμε τα μικρόφωνα λοιπόν, εγώ σας είπα ότι να κάνουμε πολιτική και χιουμοριστική. Είχε αρκετό χιούμορ. Πέστε λοιπόν την ερώτηση και άμα θέλετε κι άλλη. Δηλαδή υπονοείτε τώρα ότι η κυρία Μπατσαρά όχι μόνο δεν παραιτήθηκε, αλλά αναβαθμίζεται παίρνοντας αντιδημαρχία, παίρνοντας την προεδρία του ΔΠΘ, έτσι. Δηλαδή ανεβαίνει ουσιαστικά, επιβραβεύεται. Αυτό αναβαθμίστηκε, δεν επιβραβεύτηκε από κανέναν άλλον. Αυτό επιβραβεύτηκε. Την αποδέχεται η ομάδα μου όλη. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό είναι γεγονός. Εγώ δεν αμφισβήτησα το αποτέλεσμα. Ακούσατε να αμφισβητήσω το αποτέλεσμα καθόλου. Σας είπα 5-2, συγχαρητήρια στα παιδιά όλα. Συγχαρητήρια. Δεν είπα τίποτα, δεν αμφισβήτησα το αποτέλεσμα. Εγώ επέμενα και η όλη παρεξήγηση έγινε για τη διαδικασία που δέχτηκε η Μπατσαρά και έγινε η διαδικασία 31 του μηνός. Αν δεχόταν τη διαδικασία 30 του μηνός, δεν θα είχαμε και προβλήματα. Δεν θα είχαμε προβλήματα, σας το λέω. Αλλά τι να κάνουμε, όταν λέει αποφάσισα. Τι λες κάποια πράγματα, δεν μπορεί να τα καταλάβει, φτάσαμε εδώ που φτάσαμε και είναι πολύ δυσάρεστο και όχι μόνο για την παράταξη δικιά μας και για το Δήμο. Σας είπα ήδη ένα πρόβλημα. Την Τρίτη δεν μπορώ να παρακολουθήσω νομαρχιακή, πρέπει να γίνουν ξανά συνεδρίαση, να προταθούν, να γίνουν ψηφοφορίες, μιλάω μόνο για την οικονομική, έτσι. Αν παράταξα, αν καταλάβει ότι αυτό που είπε με την Δαμόκλειο Σπάθη που είπατε, ήταν μια όχι εύστοχη, να το πω, κίνηση. Αν ήταν, τι κίνηση ήταν, όχι εύστοχη. Επικίνδυνη, όταν σηκώνει Δαμόκλειο Σπάθη, είναι επικίνδυνη κίνηση. Ναι. Για να σα πει τελικά, Χρήστο, νερό και αλάτι, α τα αφήσουμε όλα πίσω μα, να παραμείνει στην παράταξη και εσύ και ο Στάθης και όλα να πάνε καλά. Και θα είναι Στάθη. Κοιτάξτε, εγώ να σα απαντήσω, αλλά δεν θέλω να προλάβω μια κίνηση τη κυρία Μπατσαρά. Γιατί αν σα απαντήσω, δεν θα έρθει να προτείνει αυτό το πράγμα. Μετά από αυτά που σας είπα, όταν δηλαδή προσπαθείς 10 φορές για ένα θεματάκι και δεν μπορείς να πείσεις, πώς να συνεργαστώ εγώ στη συνέχεια για σοβαρότερα πράγματα και που πρέπει να τα λέμε λιγότερες φορές για να κυλούν γρήγορα. Εδώ τώρα κάναμε συνεδρίες ολόκληρη και δεν είχαμε αποτέλεσμα, συμπέρασμα, τίποτα. Το σας το είπα. Το ρώτησα γιατί πώς να συνεργαστείς. Άντε να κάνει την προσπάθεια, κυρία Μπατσαρά. Τι να πω. Ναι, Γεωργία, τα πάμε, τα πας περίφημα, τα πήγες περίφημα και τώρα, δεν πειράζει. Τώρα δεν ξέρω αν θα έρθει να κάνει τέτοια πρόταση. Όχι, σας απάντησα ότι δεν μπορείς να συνεργαστείς με έναν που δεν καταλαβαίνει 10 φορές ένα πραγματάκι ή δεν θέλει να καταλάβει γιατί δεν πιστεύω ότι δεν καταλαβαίνει. Αλίμονο αν δεν καταλαβαίνει, έτσι. Εγώ είπα ότι δεν θέλει να καταλάβει. Γιατί αν πίστευα και εγώ και οι συνάδελφοι ότι δεν καταλαβαίνει, υπάρχει άλλος δρόμος. Ακούστε. Και βοήθειά σας και τυπικά, να το παραμίσουμε λέω αυτό και δεν σας ρωτάω τώρα ως πολιτικό, αλλά ως άνθρωπο με εμπειρία κύριος. Αν όταν εσείς και τυπικά βγείτε από την παράταξη και ο κύριος Κελεσίδης, αν και εφόσον βγείτε, όντως ο κύριος Παυλίδης γίνεται εξαιρετική επιβοήθηση και τυπικά. Κοιτάξτε. Ναι. Η γνώμη μου είναι ότι αφού έχει περισσότερους συμβούλους, είναι αξιωματική αντιπολίτευση. Δεν μπορεί να είναι αξιωματική αντιπολίτευση το ΚΚΕ στη Βουλή και ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει 70 βουλευτές. Και το ΚΚΕ 15, πόσο έχει 18.
Δεν ξέρω. Να έχω να σου λέω προς τα εδώ. Καταλάβατε, είναι δυνατόν δηλαδή στη Βουλή να έχουμε το ΣΥΡΙΖΑ αξιωματική αντιπολίτευση και κάποιο άλλο κόμμα με 90 βουλευτές. Μα έτσι, λογικά, δεν ξέρω τον νόμο, γιατί η κυρία Μπατσαρά πολύ αναφέρθηκε ότι είναι υπέρ των, των νόμων, έτσι, είναι νομοταγής, πολλές φορές σας το είπε, αλλά πρέπει να τους ξέρεις πρώτα τους νόμους και να τους εφαρμόζεις. Αυτή το συγκεκριμένο δεν τον ήξερε και ήρθε να κάνει επιτροπή. Πώς κρίνεται ότι η κυρία Μπατσαρά παίρνει και τη θέση του δεν υπάρχει. Πώς το κρίνετε αυτό? Κοιτάξτε, δεν ξέρω τι φιλοδοξίες. Πολιτικά... Δεν ξέρω τι φιλοδοξίες έχει. Εάν ένας άνθρωπος, ένας άνθρωπος θεωρώ ότι είναι λογικό τις φιλοδοξίες του να τις ικανοποιεί. Αν ήξερα ότι ήθελε και άλλη αντιδημαρχία, την παιδείας που έχει και εμπειρία εκεί, θα πρότεινα ειλικρινά σας λέω να πάρει τις δύο αντιδημαρχίες και το ΔΠΘ. Αν δεν ξέρω τις φιλοδοξίες μέχρι που φτάνουν. Εγώ σας ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν ήταν αυτά τα πράγματα χρήσιμα, αν σας ωφελήσουν. Αλλά εγώ σας έδωσα το δικαίωμα να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Είχα πολύ καιρό έτσι να επικοινωνήσω δημόσια, με δημοσιογράφους. Και μπορώ να σας πω ότι το χάρηκα λίγο. Τώρα, όταν χαίρεται κάποιος για κάτι, μπορεί κάποιος άλλος να το στεναχωρεί. Στη ζωή... Εγώ σας ευχαριστώ ειλικρινά. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, μας είπε ο κύριος Τσιούντας. Ακούσατε λοιπόν, ουσιαστικά θέτει τον εαυτό του εκτός της δημοτικής ομάδος. Περιμένουμε βεβαίως την κυρία Μπατσιαρά να δούμε την αντίδρασή της. Από αύριο λοιπόν θα περιμένουμε τις αντιδράσεις. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, από τη Βέρεια, από το πολυχώρο της Ελιάς, από αυτόν τον πολύ πολύ όμορφο χώρο. Καλό σας βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο, να έχετε ένα όμορφο και χωρίς, και μάλλον όχι χωρίς, με το λιγότερο δυνατό κρούσματα κορονοϊού. Καλό σας βράδυ.